Μωρή καριόλα, μωρή πουτάνα. Σου μιλάω μωρή. Τι είναι ρε. Πώς δεν είμαι που σε πηδάμε. Σήμερα είναι ρε μαλάκα. Βασικά μεθαύριο. Ναι, εγώ σε γαμώ. Ναι, καλά. Ναι, εντάξει, σε γαμίσω, άντε φύγε. Σε δολιάδα μαλάκα, σε εγώ και να το ξέρεις αυτό. Την έχω μεγάλη. Ναι, όσο έχω γαμίσει 100 φορές και μέχρι και φωτογραφία έχω βγάλει ο μαλάκα. Ναι, αλλά έτσι, αυτό την έχει μεγάλη και θα σε γαμίσει σήμερα. Ή μεθαύριο, δεν ξέρω, αλλά σε γαμίσει. Ναι, μπορεί να την σε γαμίστα. Όχι, γιατί το αρχίζει. Σου κάμισο. Ρε, πώς τι κάνεις εδώ πάνω. Τι θες. Σε παρακαλώ με τίποτα στον κύριο Κάβρη, δεν με διώξω από το μαγαζί, σε παρακαλώ. Σου γαμίσω, άμα το... Εντάξει, συγγνώμη, δεν δουλεύει καλά. Γαμίσου, θα το γαμίσω. Όχι, κάτι έχω κάτω στο καπέλο. Δεν με νοιάζει να το γιάσω. Ναι, σου είπα ότι κάτι έχω το πουλί μου. Ναι, εσύ γαμίσω. Και να μου πούσεις ο καλαμάρης έχει δίκιο και να όλα αυτά είναι ψέματα. Μαλάκα, σήκω πάνω. Να σε γαμίσω. Πήγαινε γάμα τώρα, πρέπει να μαζέψεις προφυλακτικά. Κατάλαβες. Μάλιστα κύριε. Τώρα, γάμιση. Κοίτα αυτό το αρχή, το μονάκι. Μαλάκα. Σου ξεσκίσω. Στοπ. Κανένας. Πω, μαλάκα, χάλασε και το PC. Να, εξωγενός! Τελάει μαλάκα. Ας σε ξεσκίσω η παρθένα. Θα στα γάμεις όλα. Τέλος αυτό. Θα στα γάμεις όλα. Μαλάκα, τι κάνεις. Το κάνω αυτό γιατί έχεις τρύπα. Ναι, πολύ μεγάλη. Είμαι εγώ σε αυτά. Ναι, άμα σε γαμίσω. Θα τον κόλεσαι να πούμε. Άμα σε γαμίσω να δούμε ποιος έχει τη μεγαλύτερη τρύπα. Είναι μαλάκα. Σε γαμίσω. Θα το δούμε αύριο στο μαγαζί να σε γαμίσω. Θα μου κλάσεις. Ναι, νομίζεις. Ναι, εντάξει. Έλατε γαμίσου αδερφή. Κοίτα εκεί το μουνί. Και δεν κοιμάται για ύπνο. Θα του γαμίσω στο σπιτάκι. Μουνο πανάρα, τραβά για ύπνο μωρή. Όχι, δεν θέλω. Αλήθεια. Καλά νανάκια. Ωραία, να πάμε στο μαγαζί. Ρε, πού νομίζεις ότι πας μουνοπαράκι. Στο μαγαζί μωρή καριόλα. Ναι, καλά, θα το δούμε. Μαλάκα! Τράβα στο διάλογο και που λες τώρα. Τι στο χαμό! Μαλάκια. Ναι ρε, πού σε κάμψε τώρα. Πού στη... Μαλάκου! Bye bye. Και πίνασα ρε μαλάκα. Άντε γεια. Το σπίτι σου. Ναι. Αγαμίσου. Βαρέθηκα, ανακοσί φίλε. Ναι, θα σε γαμίσω. Αύριο θα σε γαμίσω, δεν μπορώ σήμερα. Αύριο θα σου γαμίσω κι εγώ αύριο. Εσύ την έχεις μικρή, λοιπόν, ας κάνουμε μια συμφωνία. Ναι, ας κάνουμε συμφωνία ότι δεν θα γαμίσει κανείς. Δεν θα το γαμίσω αύριο στο μαγαζί. Θα του γαμίσω την μόνο. Τουλάχιστον δεν μου ακούει ο μαλάκας επειδή έχει μονή. Ναι ρε μαλάκα, σε ακούω. Τι ακούς το μαλάκα. Γεια σας παιδιά. Κάμε το σπίτι σας. Τι στο. Κοίταξε εδώ πως το απλήρω μαλάκα. Κοίτα ρε μαλάκα, θα σπάσω. Κοίτα καθαρά πιάτα ρε. Άστα να κάνω δώμικα καλύτερα έτσι.
Κοιτάγια να με Κοίτα, βάζω κάτι στα χέρματα. Λίγο γρήγορα για να τραβήξω μαλακές στο κεφάλι. Εγώ θα τα ρίξω όλα στο κεφάλι σου. Μαλάκα. Ρε μαλάκες. Ρε μαλάκες. Μαλάκες. Μαλάκα εδώ πίνασα. Ναι, μαλάκα, ναι. Γαμώτα. Το χάμισα.